Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πολύ ωραία. Ωραία. Εδώ πέρα παίζουμε online part 1. Δεν ξέρω γιατί έχω αυτό το skin, απλά βαριέμαι που ζω. Λοιπόν, περιμένετε πρώτα να το στερεοποιήσω το ωραίο μου κινητό. Δεν ξέρω τι λέτε, αλλά πρέπει να το στερεοποιήσω. Είχα την επιλογή να το τραβήξω με GoPro, αλλά λέω δεν βαριέσαι. Ωραία. Δεν συγχωρείτε. Λοιπόν, θα το τραβήξω. Θα το τραβήξω έτσι. Ωραία, μάγκες. Ωραία μαξάρα έχω. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα μια αποστολή που μας έβαλε ένας μαυρούλης αστυνομικούλης. Δεν ξέρω εσείς τι λέτε, αλλά εγώ θα την κάνω για να το κάνω, γιατί είμαι πανπλούτος. Δηλαδή τι να πω. Ναι. Αυτά. Όχι! Λοιπόν, έφτασα σε αυτό το μέρος που πρέπει, αλλά πρέπει να το ξαναστερεοποιήσω το iPhone μου. Δεν είναι iPhone. Sad. Αλλά άμα είναι... Καλά, άστος. Τι θες εσύ πάλι? Είμαι ο καλύτερος στα σούτια ή δεν είμαι? Λέιστερ, κάνε τη δουλειά σου. Λέιστερ, please, Λέιστερ. Λέιστερ, τελείωνε. Γιατί δεν μπορώ? Δεν μπορώ ρε μάλλον. Κάπου εδώ πέθανα, δυστυχώς. Πού είναι? Όχι! Κατασχέθηκε το αμάξι μου ρε μα... Ρε αστυνομία. Γιατί πήρατε το αμάξι μου? Γιατί? Δεν κατάλαβα. Θέλετε beef. Έλα, τώρα έρχομαι αστυνομία. Τι πίζει? Ένα πράγμα σου ζήτησα. Παρακαλώ. Το ξέρω. Μην νομίζετε, δεν θα κάνω πολύ edit σε αυτό το βίντεο, γιατί βαριέμαι να ανοίξω το laptop μου για να κάνω edit, αλλά ίσως να το ανεβάσω κάποια στιγμή ρε. Τώρα θα κάνουμε το quest που μας έβαλε ο μαύρος αστυνομικός, ο αστυνομικούλης. Τρόμαξα. Θα πάρουμε config setting. Ωραία προφορά έχω, Βλέπετε κιόλας, είμαι πολύ καλός. 36 level στο shooting, είμαι πιο καλός και από... Μην κράξετε την οθόνη. Έλα, δεν μπορώ να στερεοποιήσω το κινητό μου. Δεν με νοιάζει, θα το τραβήξω από GoPro. Φαίνεται την κάμερα, βασικά όχι βαριέμαι. Ωραία, έτοιμο. Λοιπόν, τώρα πρέπει να έχουμε τον αστυνομικό. Θα παίξουμε και σούτια επειδή είμαι σε Real Sigma. Τώρα το αμάξι μου είναι στον... Καλά, δεν νομίζω να σας πειράζει. Τώρα θα μου πεις, δεν μπορούσε να πάει σε αυτό το αμάξι, τώρα θα μου πεις. Ξέρεις κάτι, θα πάω περπατώντας. Όχι, πλάκα κάνω. Βαριέμαι. Λοιπόν, θα το πετύχω το snipe, θα το πετύχω για να το... Το πέτυχα. Ωραία, μπορώ τώρα να πάρω το αμάξι. Βασικά, εσένα θα σε πάρω, δεν με νοιάζει. Τρέχα! Λοιπόν, είμαι καινούριος, οπότε
Το πρώτο βίντεο δεν θα έχει edit. Oops, sorry, περνάω. Καλά, είμαι ο καλύτερος shooter, δηλαδή είμαι ο πιο καλός shooter και από τη μίγα που θέλει να μου πρίξει. Εντάξει, όχι, πλάκα κάνω. Αλλά το solo είναι πολύ πιο δύσκολο γιατί... Πώς το λένε Γιατί το solo έχεις να σε κυνηγάνε και 10... Τον πέτυχα ή είναι ζωντανός? Πάτω! Μπαίνω μέσα στο ωραίο μέρος. Ή βασικά, περιμένετε. Όχι, έπεσε η οθόνη μου. Ή βασικά, περιμένετε λίγο. Πέσε κάτω. Πάτω! Λοιπόν, νομίζω έφτιαξα την οθόνη. Την στερεοποίησα να είναι πιο ωραία. Παίρνω τώρα το gas πιο γρήγορα και από την μύγα που πάει στο αυτί μου. Collect cash. Εντάξει μωρέ. Έτσι κι αλλιώς, πώς το λένε. Το επόμενο βίντεο θα είναι με GoPro γιατί με το κινητό μου, εντάξει, με την GoPro δεν μπορώ να διαγράψω ένα σημείο. Δεν τον είδατε. Στο edit αυτό θα το θολώσω. Να είστε σίγουροι. Εφτά λεπτά βίντεο, Κάπως έτσι γυρίσαμε. Το ξέρω. Δεν τράβηξα όλη τη στιγμή. Είχε κρασάρει το κινητό μου. Είχε πάθει κάτι. Εντάξει. Down. Είμαι ή δεν είμαι ο καλύτερος shooter? Παραδεχτείτε το. Είμαι. Περιμένουμε λίγο γιατί θα εμφανιστούν μετά από κάτι δευτερόλεπτα αυτοί, οπότε πρέπει να περιμένουμε. Αλλά μέχρι τότε εγώ θα τραβήξω πώς παίρνω τα λεφτά, εντάξει, δεν νομίζω να έρθουν άλλοι, νομίζω τους καθάρισα όλους. Νομίζω. Το θέμα είναι τώρα ότι παίζει το κυνηγητό, Νομίζω θα πάρω καλά λεφτά από αυτό. Νομίζω. Αλλά κιόλας παιδες, έχω ανοίξει νέα ομάδα στο GTA, GS Diverpanos. Όποιος θέλει μπορεί να μπει. Ενώ, πώς το λένε, να μπει στην ομάδα μου. Θα παίρνει 10.000 κάθε λίγα λεπτά, νομίζω μισή ώρα, 10, δεν το έχω ρυθμίσει εγώ, η Rockstar το έχει ρυθμίσει. Δεν φταίω εγώ, μη με κράξετε, don't hate me, don't! Ναι, το ξέρω, το avatar, εγώ δεν το έφτιαξα αυτό το κοστούμι το χειριζόταν ένας φίλος μου πριν λίγο. Μοιραζόμαστε αυτό το account, βασικά εγώ το έχω φτιάξει, απλά το μοιραζόμαστε. 2 ώρες εγώ, 2 ώρες εκείνος. Τώρα έρχεται... Γιατί το κάνω αυτό? Ναι, έλα εδώ αμάξι, έλα εδώ αμάξι. Ζεις τώρα, είσαι νεκρός. Δεν έχουμε ιδέα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε στον... Εντάξει, γεια σου φίλε μου. Τι κάνεις, πώς είσαι?
Πω, τώρα έρχεται ο μπρο. Τώρα θα τον πει. Ο μπρο φεύγει. Εντάξει. Α, ο μπρο έρχεται από πίσω. Έλα εδώ. Έλα εδώ, φίλε μου. Καλά, είμαι ο καλύτερος σούτερ. Ο πιο καλός σούτερ και από το χριστουγεννιάτικο δέντρο μου, ρε. Όχι τα αμάξια σου μέσα. Γεια σου, φίλε. Αρκετά δεν έκατσε στο αμάξι. Εντάξει, λίγο έκανε. Λίγα, μάρε. Εγώ τώρα τρέχω πιο γρήγορα και από... Δεν ξέρω, απλά το είπα. Αλλά τώρα δίνω γκάζι. Ξέρω ότι κάποια στιγμή θα με κυνηγήσουν όλα τα αμάξια, απλά το κάνω. Καλά, μην νομίζετε ότι είμαι ο καλύτερος οδηγός, αλλά κοίτα το αμάξι πένα. Δεν έχει ούτε μια γρατζουνιά. Ούτε μια γρατζουνιά. Μόνο σε όλο το αμάξι σπασμένο τζάμι. Εντάξει, δεν έχετε θέμα. Και θα πληρώσω, εκτός από... Ποιος με βάρεσε, ρε? Τολμήσατε εμένα... Ω, Βανέτσι! Ρε, εμένα τολμήσατε να βαρέσει. Το άλλο δεν ήταν καν για μένα. Εντάξει, sorry τότε. Έχει μια γρατζουνίτσα μόνο. Δεν νομίζω να πειράζει κανέναν. Μια χαρά αμάξι είναι. Είναι γκανγκστερίνικο. Ναι, φίλε, μέχρι να βγεις... γιατί μείον ένα πόντο στο shooting? Δεν είμαι πολύ καλό στο shooting. Δηλαδή, πώς με Άντε. Που κάνεις και τον μάγκα. Λοιπόν. Ρε φίλε. Ρε, αν με πετύχαινες τώρα. Θα πεθάνω. Όχι ρε. Θα τους παίξω snipe. Δεν είμαι hitman, αλλά θα τους παίξω snipe. Ρε φίλε, άμα ξαναβαρέσεις, θα βρω που μένεις, θα σε πάρω στο βανάκι μου. Έλα, βανάκι. Σε ευχαριστώ για τα money, φίλε. Αν πεθάνω άλλη μια φορά, είμαι cooked. Sorry ρε φίλε, άμα μου σπαμάρουν οι δύο. Τα σύφια κάτω. Πάρτο. Ρε φίλε, γιατί σε όλες τις αποστολές παίρνω το πιο αργό αμάξι σε όλες τις... Πιο αργό αμάξι και... Θες beef. Έλα, θες beef. Τι γίνας? Τι γίνας? Έτσι, άντε. Τι νομίζω ότι είσαι? Άντε σιγά φτάνουμε, επειδή είμαι real sigma boy. Εντάξει, σταματάω. Εξάλλου, τι έλεγα πριν, είμαι ο καλύτερος οδηγός. Sorry, κατά λάθος. Θα ψάχνω όλη την ώρα. Κοίτα να δεις, το έκανα. Μίσια καπέ! Ωραία, μπαίνω τώρα στο υπόγειο με τα παιδάκια μου. Γεια σας παιδιά, γύρισα. Δεν πήρα λεφτά. Δεν πήρα λεφτά.
Άκυρο. Θα πάρω λεφτά. Δεν πήρα λεφτά. Ρε φίλε, δεν πήρα λεφτά ρε. Ελίτας. Ποιος είναι ο Ελίτας? Γεια σας παιδιά, εδώ αυτό είναι το βίντεο και κλείνουμε.